Η Επανάσταση του 1821 κινδύνευσε από την ιδιοτέλεια, τον καιροσκοπισμό, την καχυποψία, την έπαρση των λίγων. Πέτυχε χάρη στο πάθος, την αυταπάρνηση και την αυτοθυσία των πολλών. Κατόρθωσε να μετατρέψει αυτό τον τόπο από επαρχία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας σε ένα δυτικό, δημοκρατικό, ελεύθερο έθνος. Ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας στην ημερήσια διαταγή του, απευθυνόμενος προς τα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων, σημειώνει ότι η ρίση, η ελευθερία, η θάνατος ήταν σύνθημα συνειδητής επιλογής και στάσης ζωής που μας διδάσκει ότι αυτοί που είναι αποφασισμένοι να θυσιαστούν για τα δίκαιά τους δεν πτωείται από αρνητικούς συσχετισμούς αριθμητικής και υλικής ισχύως. Γίνεται ανίκητος. Και βεβαίως στους δέκτες σας αυτή τη στιγμή βλέπετε ότι ξεκινά το πρώτο μέρος της μεγάλης στρατιωτικής παρέλασης. Τα τζιπ με πρώτο αυτού του έχοντος το γενικό πρόσταγμα. Βρίσκονται πολλοί εδώ στην πλατεία Συντάγματος, αλλά και όσοι βρίσκονται στο σπίτι τους θα έχουν κάποια έκπληξη, διότι οι κάμερες της ΣΕΡΤ θα μας δώσουν μια κοντινή γεύση από Ραφάλ και όχι μόνο. Οι στρατηγικές αυτές πλατφόρμες είναι παρούσες για την ηγεσία στα χέρια έμπειρων αεροπόρων. Αποτελούν το εναέριο μακρύ δόρυ και ταυτόχρονα ασπίδα. Ο σκηνοθέτης μας σε λίγη ώρα θα μας ενημερώσει αν μπορούμε να πάρουμε αυτή τη μικρή γεύση για τους τηλεθεατές της ΕΡΤ που έχουν συντονίσει τους δέκτες τους και παρακολουθούν την στρατιωτική παρέλαση. Βλέπουμε τον υποστράτηγο προερχόμενο από το πυροβολικό Αναστάσιο Πολύχρονο, που αυτή τη στιγμή με το επιτελείο του περνά μπροστά από την πρόεδρο της Δημοκρατίας. Θα σταματήσουν τα οχήματα του στρατού Ξηράς. Ακούτε τη μουσική της Ασδής. Η οποία πλαισιώνει το πρώτο μέρος της παρέλασης, αυτό που θα ξεκινήσει με τα μηχανοκίνητα τμήματα. Ο διοικητής της Σχολής Ευελπίδων, υποστράτηγος Αναστάσιος Πολύχρονος, με το επιτελείο του. Θα χαιρετήσουν την πρόεδρο της Δημοκρατίας και θα πάρουν τη θέση τους ακριβώς απέναντί της. Κάτι το οποίο γίνεται αυτή τη στιγμή, όπως βλέπετε. Υποδιοικητής, πριν λάβει την θέση του διοικητή στη Σχολή Ευελπίδων, υποδιοικητής στην Γενική Διεύθυνση Επιθεώρησης Στρατού, ο υποστράτηγος. Ακούμε τη μουσική από την Ασδής, τη στρατιωτική μουσική της ανωτάτης στρατιωτικής διοίκησης, υποστήριξης στρατού. Και με αυτή την ευκαιρία να πούμε ότι η δημιουργία του τακτικού στρατού το 1824 έφερε και την πρώτη στρατιωτική μουσική στον Ναύπλιο. Από τα πρώτα βήματά της δέθηκε με το λαϊκό αίσθημα, συνέβαλε στην εξύψωση και του φρονήματος και τη διατήρηση της εθνικής ταυτότητας στρατού και λαού. Βλέπουμε τον Πρωθυπουργό, τον Πρόεδρο της Βουλής. Και αυτή τη στιγμή αυτά είναι τα πρώτα τμήματα, κυρίες και κύριοι, που πάντα συγκινούν. Παραδοσιακά η παρέλαση ανοίγει με τους αναπήρους πολέμου.
τους ανθρώπους που έταξαν εαυτούς στην υπεράσπιση του έθνους. Αυτοί οι άνθρωποι λαβώθηκαν υπέρ βωμών και εστιών. Αν θέλουμε να προσδιορίσουμε την αξία ενός λαού, κοιτάζουμε τους ήρωες που τιμάει και τις πράξεις που τον εμπνέουν. Λαός που ξέρει να τιμάει τους ήρωές του, λαός που αγωνίζεται χωρίς να υπολογίζει τις θυσίες για τις ανθρώπινες αξίες, δείχνει τραλά και ολοφάνερα ότι είναι δυνατός και γεμάτος από ψυχικό μεγαλείο. Στους δέκτες σας οι ανάπηροι πολέμου συνοδεύονται σαφέστατα από ερυθροσταυρίτισσες. Είναι τιμητική η θέση στην παρέλαση, όπως πάντα. Είναι αυτοί που άφησαν στα πεδία των μαχών τη σωματική τους ακεραιότητα. Και πάντα περνάνε πρώτοι μπροστά. Είναι αυτοί που χθες έδωσαν το παράδειγμα για όλους εμάς σήμερα. Αιώνια είναι η τιμή και ο σεβασμός του λαού προς αυτούς, για το μεγαλείο της θυσίας τους. Οφείλουμε να υποκλεινόμαστε όλοι σε αυτούς τους ανθρώπους. Η αναπηρική τους καρέκλα γίνεται σύμβολο για τον καθένα, να μιμηθούμε τους αγώνες τους, αν χρειαστεί, χωρίς να υπολογίζουμε τις θυσίες. Πίσω στην πλατεία Συντάγματος, στη Λεωφόρο Αμαλίας, όπου βλέπουμε τα τρία εθελοντικά σώματα του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, τα οποία εκπροσωπούν τον τομέα της υγείας, σαμαριτών, διασωστών, ναυαγοσωστών και κοινωνικής προσφοράς. Για αυτούς τους ανθρώπους η βοήθεια είναι το μέγιστο. Το έχουν αποδείξει 2 φορές μέσα στο προηγούμενο διάστημα. Στην τραγωδία των Τεπών, που η Ελλάδα θρηνεί τα παιδιά της, ο Ερυθρός Σταυρός ήταν εκεί για να βοηθήσει. Το ίδιο έκανε και λίγο νωρίτερα, στο μεγάλο σεισμό της Τουρκίας, αποστέλλοντας 3 φορτηγά και διασωστικό όχημα, στελεχωμένα από το ειδικό εκπαιδευμένο προσωπικό και τους εθελοντές του, μεταφέροντας περίπου 40 τόνους ανθρωπιστικής βοήθειας. Ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός από την ίδρυσή του το 1877 έχει να επιδείξει μια διαρκή δυναμική παρουσία σε κάθε έκτακτη ανάγκη της χώρας, αλλά και στην καθημερινότητα, μέσα από προγράμματα που στοχεύουν στην ανακούφιση του ανθρώπινου πόνου, την προστασία της ζωής και της ανθρώπινης αξιοπρέπειας. Δεν μπορούμε να μην θυμηθούμε όλες εκείνες τις ερυθροσταυρίτισσες ηρωίδες που δίπλα στις ένοπλες δυνάμεις έχισαν το αίμα τους, χάθηκαν στους αγώνες για τη λευτεριά, τη δημοκρατία και έγραψαν σελίδες ηρωισμού και αυτοθυσίας. Στους δέκτες σας το τμήμα του Ερυθρού Σταυρού, οι ερυθροσταυρίτισσες, πάντα δίπλα στο πολίτη. Και το ειδικό τμήμα, οι σημερινοί εθελοντές υγείας, σαμαριτών, διασωστών, ναυαγοσωστών και κοινωνικής πρόνοιας, είναι γνήσιοι συνεχιστές εκείνων. Βρίσκονται πάντα κοντά στον συνάνθρωπο σε κάθε δύσκολη στιγμή, υπηρετώντας με αφοσίωση τα ανθρωπιστικά ιδεώδη και τις αξίες του ερυθροσταυριτικού κινήματος, ανεξάρτητα από φιλετικές, θρησκευτικές ή ιδεολογικές διαφορές. Και πάνω από το χώρο της παρέλασης, η ιστορική συνέχεια της 335 μοίρας. Είναι πολύ συγκινητική αυτή η στιγμή, καθώς το αεροσκάφος Spitfire συνοδεύεται από F-16 Block 52 Advanced. Ο γνωστός και ως οξύθυμος, το Spitfire δηλαδή, έχει συναντήσει ένα εκ των πιο σύγχρονων αεροσκαφών της πολεμικής αεροπορίας και τα δύο υπηρετούσαν στην ίδια μοίρα, την 335 μοίρα διώξεως βομβαρδισμού, που πλέον ακούει και στον κωδικό Τίγρης.
Εκτός από τα Ραφάλ, βεβαίως από την Τανάγρα έχουν απογειωθεί και τα Μιράζ. Βλέπετε ένα πολύ εντυπωσιακό πλάνο και τα 4 μαζί έτοιμα για απογείωση από την πίστα της 114 πτέρυγα μάχης. Μιράζ 2000 Παύλα 5. Ένα επιπλητικό αεροσκάφος, και αυτό φέρει στρατηγικά όπλα. Είναι το αεροσκάφος που για πολλά χρόνια, για δεκαετίες, έχει κάνει τη μεγάλη διαφορά στον ουρανό του Αιγαίου. Είναι ένα αεροσκάφος άγνωστο σε αντιπάλους, δεν το γνωρίζουν, δεν γνωρίζουν τις δυνατότητες που έχει, ειδικά σε κλειστές αερομαχίες, λόγω του δέλτα, του χαρακτηριστικού δέλτα που φέρουν οι πτέρυγες του. Ας δυναμώσουμε τον ήχο στην τελευταία απογείωση του Μιράζ 2000 Παύλα 5 από την Τανάγρα. Με πλήρη μετάκαυση, όπως βλέπουμε. Full AB, όπως θα έλεγαν και οι αεροπόροι. Ήδη έχουμε περάσει στην λεωφόρο Αμαλίας, στη στρατονομία. Επικεφαλής παρελάβει ο διοικητής του λόχου και ακολουθεί τμήμα στρατονόμων δικυκλιστών και το τμήμα των οχημάτων. Το προσωπικό αυτό, έπειτα από ειδική εκπαίδευση, τοποθετείται στις μονάδες της στρατονομίας και αποτελεί το όργανο της διοίκησης με το οποίο εξασφαλίζεται η τάξη, η πειθαρχία, η ασφάλεια, η άριστη παράσταση του στρατεύματος εκτός των στρατοπέδων, καθώς και ο έλεγχος της κυκλοφορίας των στρατιωτικών φαλακών και οχημάτων. Βλέπουμε τους στρατονόμους δικυκλιστές. Κυρίες και κύριοι, το προσωπικό της στρατονομίας παρελάβει σε άψογο σχηματισμό. Είναι ένα μικρό δείγμα της απαιτητικής εκπαίδευσης, αλλά και μια αναμφισβήτητη απόδειξη που εγγυάται την ικανότητα για την εκπλήρωση της αποστολής του. Και βεβαίως το βάθος ήδη έχει αρχίσει να προβάλλει το μηχανοκίνητο πεζικό. Ενώ βλέπουμε τους στρατονόμους μπροστά από τα μη 113 που και αυτά έχουν αφήσει στο μηχανοκίνητο πεζικό το δικό τους αποτύπωμα. Να πούμε ότι η προσπάθεια εξυγχρονισμού με νεότερου τύπου τεθωρακισμένα οχήματα μάχης δεν έχει σταματήσει στα Μάρτερ, διότι το στρατιωτικό επιτελείο σχεδιάζει την ενίσχυση και με άλλα μέσα, τα οποία θα είναι ικανά να τα απεξέλθουν στα σύγχρονα πεδία απειλών και προκλήσεων, ενισχύοντας τις επιλαρχίες αρμάτων μάχης. Έχουμε περάσει στα μη 1117 τεθωρακισμένα τροχοφόρα οχήματα αναγνώρισης, μια προσθήκη που ήρθε ως δωρεά από τις Ηνωμένες Πολιτείες στον στρατό Ξηράς πριν από 2 χρόνια. Πολλαπλής χρήσης όχημα, ευέλικτο και κατάλληλο να επιχειρήσει τόσο στον υπηρωτικό κορμό αλλά και στον νησιωτικό χώρο. Άλλωστε δεν είναι λίγα τα μη 1117 που ήδη έχουν ενισχύσει τις άμυνες των νησιών. Ικανό να προστατεύει το προσωπικό που βρίσκεται στο εσωτερικό του από αυτοσχέδιους εκρηκτικούς μηχανισμούς και αντιαρματικά. Έχει βάρος 13,5 τόνους, ενώ η ταχύτητά του φτάνει τα 100 χιλιόμετρα. Σε πολλές μονάδες έχουν αξιοποιηθεί τα μη 1117, τόσο στον Εύρο όσο και στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. Φέρει πολυβόλο Browning 050 H, πολυβόλο 762 χιλιοστών και πολυβομιδό βόλο. Επανδρώνεται από 3 άτομα και αναλαμβάνει αποστολές αναγνώρισης. Βλέπουμε στους δέκτες μας ήδη και ότι έχουμε περάσει στα αντιαρματικά. Οχήματα Hammer με πολυβόλα βομβίδων GMG, αλλά και τα τεθωρακισμένα. Εντυπωσιακό το πλάνο που δίνει ο σκηνοθέτης μας. Τρεις σουλαμοί αρμάτων και διατριτική ικανότητα που διαπερνά όλες τις γνωστές θωρακίσεις. Βλέπουμε το άρμα το οποίο είναι φιλοτεχνημένο από τις 2 πλευρές του με την ελληνική σημαία και φέρει εκατέρωθεν του πύργου το έμβλημα του Γενικού Επιτελείου Στρατού και της Διεύθυνσης Υπηκού Τεθωρακισμένου.
άρματα Leopard. Αποτελείται από άρματα Leopard 1α5 δεύτερης γενιάς που διαθέτουν εξελιγμένο σύστημα ελέγχου πυρός. Δυνατότητες των αρμάτων μάχης του στρατού ξηράς μαζί με το σκληρά εκπαιδευμένο προσωπικό των τενθωρακισμένων, τους μαυροσκούβιδες, αποτελούν παράγοντα αποτροπής οποιασδήποτε εχθρικής επιβουλής. Και νομίζω ότι αξίζει να δυναμώσει ο ήχος σε αυτό το σημείο, να ακουστούν τα άρματα μάχης. Ισχύς δια της γνώσεως, το ρητό που ακολουθεί την εικόνα στις οθόνες σας και δεν αφορά άλλους από τους πυροβολητές, οι οποίοι τοποθετούνται σε ένα πεδίο ως εκ των βασικών συντελεστών ενός νικηφόρου αγώνα. Τα διδάγματα για το όπλο του πυροβολικού είναι πάρα πολλά τον τελευταίο χρόνο με τα όσα συμβαίνουν στη Βόρεια Ευρώπη και τον πόλεμο που μένεται στην Ουκρανική γη μετά την εισβολή της Ρωσίας. Το πυροβολικό ξεχωρίζει για τη μασικότητα των πυρών του που κεραυνοβολούν ουσιαστικά τον αντίπαλο και ταυτόχρονα υποστηρίζουν τα μαχόμενα στην πρώτη γραμμή τμήματα, προσβάλλοντας τις εχθρικές θέσεις με ακρίβεια. Η Αγία Βαρβάρα, προστάτης του πυροβολικού, από το 1829 βρίσκεται σε κάθε ελληνικό πυροβόλο. Στους δέκτες σας, τα Mi 109α3 είναι η βελτιωμένη έκδοση του οπιδοβόλου. Μπορούν να βάλουν με όλα τα είδη των σύγχρονων πυρομαχικών με μέγιστο βεληνικές στα 30 χιλιόμετρα. Και αυτή τη στιγμή έχουμε περάσει στην πυροβολαρχία των Panzer 2000GR. Το αυτοκινούμενο πυροβόλο με θωράκιση ικανή να εξασφαλίσει την προστασία του προσωπικού και των υποσυστημάτων του, διαθέτει αδρανειακό σύστημα προσδιορισμού θέσης καθώς και υποβοήθηση από GPS, γεγονός που το καθιστά αυτόνομη μονάδα πυρός. Εξοπλισμένο με πυροβόλο 155 χιλιοστών και αυτόματη γέμιση, μπορεί να εκπέμπει άμεσα, ακριβή και αποτελεσματικά πυρά κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες. Περνάμε στο πυραυλικό πυροβολικό, στα MLRS. Είναι χαρακτηριστικό ότι κάθε εκτοξευτής MLRS φέρνει 12 συμβατικές ρουκέτες ή 2 πυράβλους ATACMS με βεληνικές 45 ή 165 χιλιόμετρα αντίστοιχα. Ο χρόνος βολής των 12 πυράβλων είναι μόλις 1 λεπτό. Πολλαπλοί εκτοξευτές σε εισάριθμα ερπιστριοφόρα και 2 τροχοφόρα μεταφοράς πυρομαχικών, τα οποία ακολουθούν και αυτά. Περνάμε στο αντιαεροπορικό πυροβολικό. Μπορεί η άμυνα περιοχής να δημιουργεί συνθήκες απαγόρευσης για τα εχθρικά αεροσκάφη, αλλά όταν ο αντίπαλος γνωρίζει ότι υπάρχουν μοίρες αντιαεροπορικού πυροβολικού, σίγουρα έχει δεύτερη σκέψη. Ιδίως όταν ξέρει ότι η εμπειρία του προσωπικού είναι τεράστια. Η ραγδαία εξέλιξη των οπλικών συστημάτων που σημαίνει σύγχρονου, ευέλικτου και αποτελεσματικού. Βλέπουμε εδώ τους Hawk, αλλά και το Άστρα Τελάς. Από αυτή την εικόνα που δίνει ο σκηνοθέτης μας βλέπουμε ότι πλησιάζει και η στιγμή που θα παρελάσει μπροστά από τους επισήμους το μηχανικό. Της φάλακας προπορεύεται ο διοικητής λόγου και μια ομάδα ναρκαλιευτών και μια ομάδα εξουδετερώσης εκρηκτικών μηχανισμών του τάγματος εκαθάρισης ναρκοπαιδείων ξηράς. Το TANKS με σύγχρονο εξοπλισμό που διαθέτει ενεργεί καθημερινά σε όλη την ελληνική επικράτεια σε πραγματικές συνθήκες επιχειρήσεων και εκτελεί αποστολές εκαθάρισης ύποπτων των χώρων και εξουδετερώσης εκρηκτικών μηχανισμών, αποδίδοντας σε τοπικές κοινωνίες περιοχές για ελεύθερη και ασφαλή χρήση. Ακολουθούν και διασώστες από το 747 ειδικό
από το ειδικό τάγμα μηχανικού, το οποίο εκτός της πολεμικής του αποστολής και του σημαντικού κατασκευαστικού έργου, δύναται να αναλάβει και να συνδράμει καταλυτικά σε αποστολές αντιμετώπισης φυσικών και τεχνολογικών καταστροφών, σε επιχειρήσεις έρευνας και διάσωσης, καθώς και στην υποστήριξη των πληγέντων, κάνοντας χρήση των μέσων και υλικών υψηλής τεχνολογίας που διαθέτει. Βλέπουμε τα σύγχρονα οχήματα τα οποία έχει προμηθευτεί. Το μηχανικό, αλλά και τα ανακατασκευασμένα πυροσβεστικά άρματα με την επωνυμία Όλυμπος και Όσιος Δαβίδ. Δύο άρματα τα οποία φέρουν, όπως βλέπετε, νερό. 1.600 λίτρα ανά λεπτό μπορούν να ρίχνουν σε 40 μέτρα απόσταση και μάλιστα είχαν συμμετάσχει στην αντιμετώπιση υβριδικών απειλών στην περιοχή του Εύρου το 2020 και στην κατάσβεση των πυρκαγιών στην Αττική το 2021, ενώ έχουμε περάσει στις διαβιβάσεις και τα αεροχήματα τα οποία διαθέτουν και με αυτά μπορούν να βλέπουν πίσω στο κέντρο επιχειρήσεων εικόνα σε πραγματικό χρόνο. Οι διαβιβάσεις άλλωστε είναι από τα πιο νευραλγικά τμήματα τα οποία υπάρχουν, ειδικά σήμερα στις μέρες μας που η πληροφορία πρέπει να μεταδοθεί το ταχύτερο δυνατό. Και βλέπουμε τη δημιουργία πυρηνικής, βιολογικής και χημικής άμυνας του ειδικού διακλαδικού λόγου. Άρτια εκπαιδευμένο προσωπικό του λόγου και ο εξοπλισμός του με τα πιο σύγχρονα και τελευταίας τεχνολογίας υλικά και μηχανήματα διασφαλίζει την άμεση και αποτελεσματική αντιμετώπιση οποιασδήποτε απειλής. Βλέπουμε τους σταθμούς απολύμανσης. Ο πρώτος εξ αυτών είναι η συσκευή απολύμανσης Sunjet με αυξημένες δυνατότητες απολύμανσης προσωπικού, ενώ περνά και το υγειονομικό με 2 Hammer μπροστά, σύγχρονα ασθενοφόρα, αλλά και την κινητή μονάδα του Κέντρου Άμεσης Βοήθειας του Στρατού. Κινητό χειρουργείο, το οποίο ρημουλκείται από φορτηγό όχημα παρέας ρημούλκησης και μπορεί να αναπτυχθεί εντός ή εκτός κατοικημένων περιοχών. Μπορεί να έχει γραμματεία, μικροχειρουργικό, 2 χειρουργικές κλίνες, ακτινολογικό τμήμα. Και αξίζει πραγματικά να αναφέρουμε για το υγειονομικό ότι έχει συνδράμει ιδιαίτερα και σε υποδομές και με το προσωπικό του στο πλαίσιο της αντιμετώπισης της πανδημίας του COVID-19. Η συνεισφορά του τεράστια σε διοικητικό και ιατρικό προσωπικό για την υλοποίηση του σχεδίου Ελευθερία και για τον εμβολιασμό του πληθυσμού. Βλέπουμε την πολεμική σημαία της πολεμικής αεροπορίας, τα μπλε φτερά της πατρίδας μας, με τους Έλληνες αεροπόρους να αποτελούν τη μεγαλύτερη εγγύηση για την προστασία και ασφάλεια και ελευθερία ανεξαρτησίας της χώρας μας. Και τώρα στο χώρο της παρέλασης εμφανίζονται τα μηχανοκίνητα, με πρώτους τους αερονόμους. Βλέπετε την αερονομία, τους μοτοσυκλετιστές. Και ακολουθεί το υπερσύγχρονο αντιαεροπορικό και αντιπυραυλικό σύστημα κατευθυνωμένων βλημάτων εδάφους αέρος Patriot. Το σύστημα Patriot είναι πλήρως αυτοκινούμενο και έχει ιδιαίτερα μικρούς χρόνους προετοιμασίας για τη μετακίνησή του. Είναι εξοπλισμένο με τελευταίας τεχνολογίας ραντάρ και βλήματα που του προσδίδουν τη δυνατότητα να αναχαιτίζει με μεγάλη επιτυχία κάθε κατηγορίας αεροπορική απειλή, συμπεριλαμβανομένης και αυτής από τακτικά και βαλιστικά βλήματα σε μεγάλο ύψος και σε μεγάλες αποστάσεις. Συνεργάζεται δικτυοκεντρικά με όλα τα αντιαεροπορικά συστήματα των άλλων κλάδων των ενόπλων δυνάμεων και συμβάλλει αποτελεσματικά στην αποτρεπτική και μαχητική ικανότητα των δυνάμεων αεράμινας πατρίδας μας.
Άνθρωποι και μηχανήματα υψώνουν ένα αδιαπέραστο αντιαεροπορικό τείχος ασφάλειας πάνω από τον ελληνικό ουρανό. Τα πολύτιμα, τα υπερπολίτιμα θα λέγαμε S-70 Aegean Hawk Sikorsky του πολεμικού ναυτικού, ανθυποβρυχιακά, είναι οι κυνηγοί των υποβρυχίων, αυτά τα οποία ξέρουν τα πληρώματά τους με τα μηχανήματα τα οποία διαθέτουν να κάνουν την καλύτερη δουλειά και να εντοπίζουν οποιαδήποτε απειλή υπάρχει κάτω από την επιφάνεια του νερού. Και το έχουν αποδείξει αυτό. Η εναέρια αστυνόμευση, η ελληνική αστυνομία, BO, ελικόπτερο BO. Ο Πρωθυπουργός, ο Πρόεδρος της Βουλής, στο πλάνο. Ο Πρόεδρος του Κινάλ, κ. Ζαχαριάδης δίπλα, μέρος του ΣΥΡΙΖΑ. Το Super Puma του πυροσβεστικού σώματος και το PK, το ελικόπτερο το οποίο συντονίζει από αέρος τις προσπάθειες των επίγειων τμήματων κατά τη διάρκεια των δασικών πυρκαγιών, που δυστυχώς δεν σταματούν και είναι πολλές στη χώρα μας κάθε καλοκαίρι, και οι πυροσβέστες κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν, είτε από αέρος είτε στο έδαφος, ώστε να προστατεύσουν το πράσινο, τον πνεύμονα, ο οποίος μας δίνει πολλά σε αυτόν τον τόπο. Το πνεύμονα πρασίνο. Αν ακούτε καλά, έχει αλλάξει ο τόνος της μπάντας και αυτό σημαίνει ότι έχουν τελειώσει τα μηχανοκίνητα τμήματα της παρέλασης και σιγά σιγά περνάμε στα πεζοπόρα, όπου την παρέλαση των πεζοπόρων βλέπουμε τη στρατιωτική ηγεσία, ο στρατηγός Κωνσταντίνος Φλόρος, δίπλα του ακριβώς ο αρχηγός της Κυπριακής Φρουράς, οι αρχηγοί όλων των κλάδων, οι αρχηγοί των σωμάτων ασφαλείας, ο αρχηγός Στόλου δίπλα του, διοικητής ΣΑΣΔΕΝ, πρώτη στρατιά, οι διοικητές των σχηματισμών. Ξανά ένα πλάνο της στρατιωτικής ηγεσίας. Λέγαμε λοιπόν ότι την παρέλαση των πεζοπόρων τμήματων ανοίγει η Προεδρική Φρουρά. Πολλά τα παιδάκια, όπως βλέπουμε, με σημαίες, αρκετός και ο ήλιος. Μια ζεστή μέρα στο κέντρο της Αθήνας. Και το αιώνιο σύμβολο της ιστορικής συνέχειας του ελληνισμού, Παρθενώνας. Η πολύτιμη παρακαταθήκη των αρχαίων Ελλήνων στη σύγχρονη Ελλάδα. Κυρίες και κύριοι, για 400 περίπου χρόνια οι Έλληνες δοκίμασαν την καταπίεση και τη σκληρότητα του δυνάστη
η οποία εκδηλώνονταν με σφαγές και διώξεις, αρπαγές, καταστροφές της περιουσίας, με βίαιο εξισλαμισμό και παιδομάζωμα. Η ελπίδα όμως και η πίστη δεν έσβησαν από τις καρδιές των Ελλήνων. Έγιναν τραγούδι και ύμνος που απλώνονταν στα χωριά και τις πόλεις, στους κάμπους και τα βουνά και γίνονταν δύναμη όλων των σκλαβωμένων Ελλήνων εναντίον του κατακτητή. Οι υπόδουλοι Έλληνες χρησιμοποιούνταν πολλές φορές ως διοικητικοί υπάλληλοι, γιατί δεν γνώριζαν γράμματα οι ίδιοι οι Οθωμανοί. Ήταν γιατροί, ήταν διερμηνείς. Κάτι είχαν θέσεις στον κρατικό μηχανισμό δηλαδή. Παράλληλα, όσοι ακολουθούσαν το επάγγελμα του εμπόριου του ναυτικού δημιουργούσαν μεγάλες περιουσίες και ο στόλος εμπορικών πλοίων απέκτησε ισχυρή δύναμη στα χέρια τους. Είναι ορισμένα στοιχεία τα οποία πρέπει να κρατήσουμε, γιατί αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν μέσα είτε στο κρατικό μηχανισμό είτε είχαν τα δικά τους εμπορικά πλοία, αργότερα ήταν αυτοί οι οποίοι έδωσαν τα πάντα στον αγώνα των Ελλήνων, στον αγώνα για την ελευθερία. Πολλοί ήταν οι Έλληνες που αντιστάθηκαν στην Οθωμανική κυριαρχία. Ανάμεσά τους ξεχωρίζουν οι κλέφτες που ζούσαν συνήθως στα βουνά, αλλά και οι αρματολοί. Οι κλέφτες ζούσαν στην ύπαιθρο και είχαν τα λιμέρια τους σε δύσβατα μέρη. Ήταν οργανωμένοι σε μικρές ομάδες, η κάθε μία με τον καπετάνιο της και το δικό της μπαϊράκι, όπως θα έλεγαν. Βασικό χαρακτηριστικό των κλεφτών ήταν η εχθρότητα που ένιωθαν για τους Τούρκους, στοιχείο που τους έκανε αγαπητούς στο λαό. Έτσι οι κλέφτες έγιναν σύμβολο της αντίστασης του υπόδουλου ελληνισμού ενάντια στον κατακτητή. Τα ένοπλα σώματα των αρματολών και κλεφτών εκπαιδεύονταν και πολεμούσαν. Εν τω μεταξύ, οι δάσκαλοι του γένους και εθνικοί διαφωτιστές όπως ο Κοσμάς ο Ιτωλός, ο Ρήγας Φεραίος, αλλά και λίγοι ταπεινοί κληρικοί τόνωσαν το ελληνικό φρόνημα και προέτρεπαν το λαό να επαναστατήσει και να διώξει τον ξένο δυνάστη. Και πράγματι, πάνω από 150 μικρές και μεγάλες εξεργέρσεις, κινήματα, μάχες έγιναν σε όλο αυτό το μακρόχρόνιο διάστημα. Όλες όμως εκείνες είχαν αποτύχει, είχαν καταπνιγεί στο αίμα. Δεν ήταν λίγες οι φορές που οι Τούρκοι γνώριζαν εκ των έσω και προλάβαιναν τις εξελίξεις. Ένας άλλος λόγος ήταν το γεγονός ότι οι ξένοι που υπόσχονταν βοήθεια εγκατέλειπαν τους Έλληνες μόλις έβλεπαν τις πρώτες αποτυχίες και η βοήθεια δεν έφτανε ποτέ. Ύστερα από τόσες δοκιμασίες, οι Έλληνες αποφάσισαν να στηριχτούν στις δικές τους δυνάμεις. Οργανώθηκαν μια συντονισμένη προσπάθεια από τη Φιλική Εταιρεία και όταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία δοκιμάζονταν από την ανταρσία του Αλή Πασά των Ιωαννίνων, εκτιμήθηκε ότι έφτασε η στιγμή για το μεγάλο χτύπημα, τον τελευταίο και αποφασιστικό ξεσηκωμό του 1821. Η Επανάσταση από την Πελοπόννησο γρήγορα εξαπλώθηκε σε ολόκληρη τη σκλαβωμένη Ελλάδα. Σε όλα τα υπόλοιπα γεωγραφικά τμήματα της χώρας, τα νησιά, την Κρήτη, τη στερεά Ελλάδα, την Εύβοια, τη Θεσσαλία, την Ήπειρο, τη Μακεδονία, οι Έλληνες επαναστατούν, πολεμούν όπως τους έχει διδάξει η ιστορία και δίνει μάχες για να κερδίσει την ελευθερία της. Αν δούμε αυτό το πλάνο, θα παρατηρήσουμε ότι οι πολεμικές σημαίες παρελάβουν με τους ανθιπολοχαγούς σε σχήμα L, λάμδα. Οι πολεμικές σημαίες των ταγμάτων πεζικού που έλαβαν μέρος στους Βαλκανικούς αγώνες καθώς επίσης και τους παγκοσμίους πολέμους. Στις πολεμικές σημαίες έχουν απενεμηθεί κατά καιρούς ο ταξιάρχης Αριστείου Ανδρείας, το χρυσό Αριστείου Ανδρείας και ο πολεμικός σταυρός Α τάξεως. Το πεζικό θεωρείται ως ο βασιλιάς των όπλων του στρατού
το οποίο μεγαλούργησε στα πεδία των μαχών, συμβάλλοντας τα μέγιστα στην επίτευξη εθνικών στόχων, πληρώνοντας ταυτόχρονα βαρύ φόρο αίματος. Και βεβαίως το λάμδα αυτό θυμίζει έντονα την σπαρτιατική ασπίδα. Αυτές οι πολεμικές σημαίες στηρούνται στη Σχολή Πεζικού στην πόλη της Χαλκίδας. Η σχολή ιδρύθηκε το 1926 και από τότε λειτουργεί αδιαλείπτως, προετοιμάζοντας τους αυριανούς ηγείτορες των μονάδων πεζικού. Αποστολή της Σχολής Πεζικού είναι να εκπαιδεύει τα στελέχη του πεζικού μέχρι και το βαθμό του λοχαγού για να καταστούν ικανά και να εκταλούν τα καθήκοντά τους. Και αυτή τη στιγμή στη Λεωφόρο Αμαλίας παρελάβει τμήμα του λόγου φρούρησης και απόδοσης τιμών του τάγματος ΓΕΘΑ. Η πρώτη δημιουργία φέρει παραδοσιακή στολή του στρατού ξηράς της περίοδου 1868-1908 και η δεύτερη στολή Βαλκανικών πολέμων του 1912-13. Ο λόγος φρούρησης και απόδοσης τιμών επανδρώνεται από προσωπικό και των τριών κλάδων των ενόπλων δυνάμεων και έχει σαν αποστολή την απόδοση τιμών σε επισήμους προσκεκλημένους της κυβέρνησης και την ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων, καθώς και συμμετοχή στην φρούρηση στρατιωτικών εγκαταστάσεων. Και βεβαίως αυτή τη στιγμή βλέπουμε την στρατιωτική σχολή Ευελπίδων σε άψογους σχηματισμούς. Στη σημερινή παρέλαση η στρατιωτική σχολή Ευελπίδων συμμετέχει με την πολεμική της σημαία και το Σύνταγμα Ευελπίδων, συγκροτημένο σε επιτελείο και 4 λαμούς Ευελπίδων από όλα τα έτη φοιτησης. Άρχεσθε μαθών άρχιν επιστήσει. Είναι το έμβλημα της σχολής, που σημαίνει σε ελεύθερη μετάφραση θα πρέπει πρώτα να μάθεις να διοικήσει, ώστε να μάθεις να διοικείς. Είναι το μήνυμα το οποίο βιώνει ο Εύελπης από την πρώτη μέρα της παρουσίας του κατά τη διάρκεια στη στρατιωτική σχολή Ευελπίδων και στη συνέχεια στη στρατιωτική του καριέρα. Η στρατιωτική σχολή Ευελπίδων αποτελεί δεξαμενή ανάδειξη ηγετών, οι οποίοι με αφοσίωση στο καθήκον και το υψηλό πατριωτικό φρόνημα έχουν ενστερνιστεί τις αξίες, την αξιοπρέπεια, την καριέρα, το θάρρος, τη συνένεση και την πειθαρχία. Να είναι πάντοτε προσιλωμένοι στις αρχές και τα ιδεώδη του έθνους, αποτελώντας, όπως είχε πει χαρακτηριστικά ο αείμνηστος πρόεδρος της Δημοκρατίας Κωνσταντίνος Τσάτσος, δεξαμενή ηρώων, δεξαμενή αρετής, όπου η ευπρέπεια, η σεμνότητα, η κοινωνική αλληλεγγύη συνδυάζονται με την αντρία, την πειθαρχία και το αίσθημα χρέους. Πολλά και ζεστά τα χειροκροτήματα και για τη στρατιωτική σχολή Ευελπίδων. Η οποία στρατιωτική σχολή Ευελπίδων ακολουθεί τις εξελίξεις στην στρατιωτική επιστήμη, παρέχει υψηλού επίπεδου ακαδημαϊκή και στρατιωτική εκπαίδευση με στόχο τη διαμόρφωση αξιωματικών ηγητόρων με υψηλό επίπεδο ακαδημαϊκών γνώσεων σε συνδυασμό με τις στρατιωτικές ικανότητες και δεξιότητες. Ενώ βλέπουμε και την σχολή νοσηλευτικής, οι αξιωματικοί νοσηλευτές, νοσηλεύτριες με πίστη στην πατρίδα, τα εθνικά ιδεώδη και την αγάπη για τον πάσχοντα άνθρωπο διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο στην εκτέλεση της αποστολής του υγειονομικού σώματος. Και αυτή την ώρα βλέπουμε τη σχολή μονίμων υπαξιωματικών. Αυτοί είναι οι αυριανοί, μικροί ηγείτορες του στρατού μας, που ως μόνιμοι υπαξιωματικοί θα συμβάλλουν στην άρτια προπαρασκευή και εκπαίδευση των στρατευμένων παιδιών μας. Είναι οι σπουδαστές και οι σπουδάστριες της Σχολής Μονίμων Υπαξιωματικών του ιστορικού αυτού ιδρύματος, που μέσα στον 1,5 αιώνα της παράδοσης του έχει προσφέρει στις τάξεις του στρατού μας στελέχη που έγραψαν ιστορία και στους αγώνες του έθνους.
Οι σπουδαστές ως απόφοιτοι ανώτερου στρατιωτικού εκπαιδευτικού ιδρύματος τριετούς πλέον φοιτησης μέσα από την ακαδημαϊκή εκπαίδευση τους παρέχεται επιπλέον της στρατιωτικής, αποκτούν και επιστημονικές γνώσεις σε αντικείμενα σύγχρονων εφαρμογών και ειδικοτήτων. Κυρίες και κύριοι, μπορεί όταν βλέπουμε τα κόκκινα μπερέ να έχουμε συνηθίσει να μιλούμε για την 71η αερομεταφερόμενη ταξιαρχία. Όμως αυτά τα στελέχη τα οποία βλέπετε με τα κόκκινα μπερέ ανήκουν στην 5η αερομεταφερόμενη ταξιαρχία, η οποία εδρεύει στην Κρήτη. Ο καθένας μπορεί να αντιληφθεί το μήνυμα που αποστέλλεται για τις ραγδαίες αλλαγές στη Μεγαλόνισσο, η οποία τουλάχιστον σύμφωνα με το σχεδιασμό του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Άμυνας μετατρέπεται σταδιακά στο νότιο φρούριο της Μεσογείου. Η ταξιαρχία της Κρήτης πρόσφατα αναδιοργανώθηκε σε αερομεταφερόμενο σχηματισμό, ο οποίος έχει τη δυνατότητα να αναλάβει πολλαπλές αποστολές. Εξοπλίζεται με σύγχρονα τεχνολογικά μέσα και έχει τη δυνατότητα αερομεταφοράς. Και βεβαίως έχουμε περάσει στην πρώτη ταξιαρχία καταδρομέων αλεξιπτωτιστών El Alamein, τους τριλικούς λοκατζίδες, οι οποίοι φορούν περήφανα το πράσινο μπερέ. Προηγείται η πολεμική σημαία της δεύτερης μοίρας αλεξιπτωτιστών και ακολουθεί λόγος αλεξιπτωτιστών και ένας λόγος ειδικής σύνθεσης. Τα τελευταία χρόνια οι ειδικές δυνάμεις έχουν κάνει το βήμα πρόσθες, αναβαθμιζόμενες κατακόρυφα σε μέσα και εξοπλισμό. Μάλιστα, τμήματα ειδικών επιχειρήσεων έλαβαν την πιο υψηλή βαθμολογία μετά από αξιολόγηση που έκαναν στη χώρα μας ανώτατα και ανώτερα στελέχη του ΝΑΤΟ. Η διοίκηση ειδικού πολέμου του ΓΕΘΑ έχει κάνει το βήμα πρόσθες πάντα υπό το τολμόνικα, που το έμβλημά τους δεν είναι ότι δεν διστάζουν και δεν υποχωρούν ποτέ. Στον καιρό της ειρήνης, οι καταδρομείς εκπαιδεύονται όπως θα πολεμήσουν. Και ακριβώς πίσω ακολουθούν οι πεζοναύτες. Επίσης, επίλεκτο τμήμα των ενόπλων δυνάμεων που ανήκει και αυτό στην διοίκηση ειδικού πολέμου του ΓΕΘΑ. Οι πεζοναύτες του 575 τάγματος πεζοναυτών. Πολλά τα χειροκροτήματα τα οποία ακούγονται για τις ειδικές δυνάμεις. Και πίσω ακριβώς από το 575 τάγμα πεζοναυτών ακολουθούν και παρελάβουν τμήμα εθνοφυλάκων. Με τις πολεμικές ιδέες, με τις πολεμικές σημαίες, των ταγμάτων εθνοφυλακής της περιοχής ευθύνης της ΑΣΔΕΛ. Οι εθνοφύλακες μας είναι η καλύτερη απόδειξη του ψυχικού μεγαλείου του Έλληνα και της προσφοράς προς την πατρίδα. Αποστολή της εθνοφυλακής ως αναπόσπαστο κομμάτι του ενεργού στρατού είναι η συμβολή στην άμυνα της χώρας και η υποβοήθηση των ενόπλων δυνάμεων στην εκπλήρωση της αποστολής τους. Υψηλό ηθικό εκπαιδεύονται διαρκώς στους τόπους τους, ακόμη και μόνοι τους, και αποτελούν τους σύγχρονους ακρίτες, οι οποίοι είναι πάντα έτοιμοι να δηλώσουν παρόντες όποτε η πατρίδα τους χρειαστεί και είναι πρώτοι αυτοί που θα τρέξουν. Ενώ στους δέκτες μας παρακολουθούμε και την μπάντα του πολεμικού ναυτικού. Και όσο βλέπουμε την μπάντα του πολεμικού ναυτικού, αξίζει να δώσουμε μια μικρή πληροφορία που κάποιοι ίσως θελήσουν να την εκμεταλλευτούν. Και όσο βλέπουμε και τη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων στην πύλη Ε12 στην ακτή Θεμιστοκλείου στο Πειραιά, αξίζει να επισκεφθεί κανείς την φρεγάτα Θεμιστοκλής, που τη χρονιά που πέρασε το πλήρωμά της παρέμεινε εν πλώ 218 ημέρες σε αποστολές στο Ανατολικό Αιγαίο, σε ασκήσεις και τη Μεσόγειο. Δίπλα στη φρεγάτα βρίσκεται το περιπολικό κατευθυνωμένων πλημμάτων Καραθανάσης. Είναι η πρώτη τελευταία πυραυλάκατος που παρέλαβε το πολεμικό μας ναυτικό και φέρει το όνομα ενός εκ των 3 ηρώων των ημείων. Από σήμερα είναι έως τις 7 το επισκεπτήριο και αύριο από τις 9 το πρωί μέχρι τις 5 το απόγευμα. Με υπερηφάνεια λοιπόν βλέπουμε το πολεμικό ναυτικό, τους ναυτικούς δόκιμους, να παρελάβουν αυτή τη στιγμή στη λεωφόρο Αμαλίας. Το πολεμικό ναυτικό φαίνεται ότι έχει ξεκινήσει να αλλάζει σελίδα με την κατασκευή των νέων φρεγατών FDI ή Μπελαρά, όπως έχουμε συνηθίσει να τις αποκαλούμε. Και έτσι προμηνύεται μια διαφορετική εποχή για το τρισένδοξο πολεμικό στόλο. Το πολεμικό ναυτικό ποτέ δεν έχει υποστείλει τη σημαία του, ακολουθώντας παραδείγματα των σαλαμινομάχων με τις τριλικές τριήρεις. Οι ναυτικοί δόκιμοι που βλέπετε
με την υψηλή επιστημονική, τεχνολογική και ναυτική εκπαίδευση που παρέχεται από την πανεπιστημιακού επίπεδου Σχολή Ναυτικών Δοκίμων, αποκτούν την ικανότητα να υπερασπίζονται τα θαλάσσια σύνορά μας, χρησιμοποιώντας κατά τον πλέον αποτελεσματικό τρόπο τα υψηλής τεχνολογίας μέσα των πλοίων και των ελικοπτέρων. Βλέπετε τους ναυτικούς δόκιμους, καθώς επίσης και τον σχηματισμό της Σχολής Μονίμων Υπαξιωματικών του Πολεμικού Ναυτικού. Η Σχολή Μονίμων Υπαξιωματικών Ναυτικού ανήκει στην ανώτερη βαθμίδα της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης και παρέχει. Και βλέπουμε τη δεύτερη διέλευση των Ραφάλ αυτή τη στιγμή, νάτα, στις οθόνες μας. Και βεβαίως τους τριλικούς ΟΙΚ. Ακολουθούν τα F-16 Viper της 343 μοίρας Αστέρι που έχει έδρα την Σούτα. Είναι η πρώτη μοίρα η οποία είναι εξοπλισμένη με τα F-16 Viper και στη συνέχεια, αφού συμπληρωθεί ο αριθμός των εξελιγμένων, των αναβαθμισμένων F-16, θα ακολουθήσει η 340 μοίρα. Βλέπουμε ξανά τα Mirage 2000-5. Είναι οι δεύτερες διελεύσεις των μαχητικών αεροσκαφών. Ελλάς από τα τμήματα που παρελάβουν. Βλέπουμε τα Phantom στον Αττικό ουρανό. Τους ΟΙΚ, οι οποίοι αποτελούν ένα επίλεκτο και εκπαιδευμένο τμήμα των ενόπλων δυνάμεων, έτοιμο να ανταποκριθεί οποιαδήποτε στιγμή στο κάλεσμα της πατρίδας, αναλαμβάνοντας τις πιο παράτολμες αποστολές. Και περνάμε στη Σχολή Ικάρων. Άτι εδώ, η αξιωματική της Σχολής Ικάρων. Και ακολουθούν οι αυριανοί αεροπόροι. Αυτά τα παιδιά που βλέπετε την ώρα αυτή στις οθόνες σας είναι οι αυριανοί πιλότοι, τα TAF-6. Είναι πολύ συμβολικό ότι αυτή τη στιγμή που περνάει η Σχολή Ικάρων, ακριβώς πάνω από το χώρο της βαρέλασης, περνούν τα εκπαιδευτικά TAF-6. Λέγαμε λοιπόν ότι αυτά τα παιδιά τα οποία βλέπετε αυτή τη στιγμή στις οθόνες σας είναι τα αυριανά, είναι η αυριανή γενιά της πολεμικής αεροπορίας που θα παραλάβει την εναέρια σκυτάλη, τα χειριστήρια, τον Ραφάλ, τον F-16 Viper, τον F-35 στα τέλη της δεκαετίας αυτής. Η Σχολή Ικάρων είναι το αεροπορικό φυτόριο που δέχεται νέους και νέες με όνειρα και ιδανικά από κάθε γωνιά της ελληνικής γης. «Ζήσε το όνειρο μαζί μας», λέει το τελευταίο σποτ της πολεμικής αεροπορίας που αναζητά τα πιο καθαρά μυαλά, τους καλύτερους νέους να ενταχθούν στη μεγάλη οικογένειά της. Και βλέπουμε τα Apache της αεροπορίας στρατού, τα Kiowa Warrior, ελικόπτερα επιθετικής αναγνώρισης. Βλέπετε ότι δεξιά και αριστερά έχουν φορείς που μπορούν να φέρουν και αυτά ρουκέτες, ενώ ορισμένα από αυτά NH-90, ό,τι πιο σύγχρονο έχει αυτή τη στιγμή η αεροπορία στρατού. 15 τέτοια ελικόπτερα έως στιγμής, μένουν να γίνουν 20. Τα Chinook, τα οποία πραγματικά είναι ό,τι πιο πολύτιμο διαθέτουν
Διαθέτει αεροπορία στρατού, καθώς λαμβάνουν μέρος σε οποιαδήποτε επιχείρηση και αν χρειάζεται, κυρίως στην περίοδο της ειρήνης που βρίσκονται δίπλα στο πολίτη. Βλέπουμε τώρα τη σχολή υπαξιωματικών της πολεμικής αεροπορίας. Ενώ στους δέκτες σας τα S-70 Σικόρσκι περνούν από τον Παρθενώνα, τα ελικόπτερα του πολεμικού μας ναυτικού. Λέγαμε λοιπόν για τους σπουδαστές της Σχολής Μονίμως Υπαξιωματικών της Αεροπορίας ότι είναι τα αυριανά στελέχη τεχνολογικής, επιχειρησιακής, διοικητικής και εφοδιαστικής υποστήριξης που θα συμβάλλουν στη διατήρηση της αεροπορίας μας στα υψηλά επίπεδα ετοιμότητας και μαχητικής ικανότητας. Ενώ περνάμε και στα σώματα ασφαλείας, πεζοπόρα τμήματα των σώματων ασφαλείας της Σχολής Αξιωματικών της Ελλάς, την ώρα που πάνω στον ουρανό πετούν τα ελικόπτερα της ελληνικής αστυνομίας αλλά και του πυροσβεστικού σώματος. Η Σχολή Αξιωματικών της Ελληνικής Αστυνομίας είναι ισότιμη με τις σχολές των ανωτάτων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων καθώς και τις αντίστοιχες παραγωγικές σχολές των ενόπλων δυνάμεων. Η τετραετής φοιτηση στη Σχολή Αξιωματικών παρέχει στους δόκιμους υπαστηνόμους άρτια επιστημονική και επαγγελματική κατάρτιση για να μπορούν να ανταποκρίνονται με επάρκεια και αποτελεσματικότητα στα μελλοντικά τους καθήκοντα. Οι Έλληνες αστυνομικοί προστατεύουν το κοινωνικό σύνολο και προασπίζουν την ασφάλεια των πολιτών. Αποστολή τους είναι η πρόληψη και η καταστολή του εγκλήματος, καθώς και η προστασία του κράτους και της δημοκρατίας. Βλέπουμε ότι σταδιακά στη λεωφόρο Αμαλίας μπροστά από τους επισήμους προσεγγίζει η μπάντα του λιμενικού, όσο εμείς βλέπουμε τη Σχολή Αξιωματικών της Ελληνικής Αστυνομίας και τα στελέχη του λιμενικού σώματος, ελληνική ακτοφυλακή. Κυρίες και κύριοι, μπροστά από την εξέδρα των επισήμων παρελάβουν τα πεζοπόρα τμήματα του λιμενικού σώματος ελληνικής ακτοφυλακής. Προπορεύεται η ένδοξη σημαία του σώματος και ακολουθεί επιτελείο αξιωματικών του και τμήμα ανδρών της Σχολής Δοκίμων Λιμενοφυλάκων. Το λιμενικό σώμα διαδραματίζει πρωταγωνιστικό ρόλο στη φύλαξη και προστασία των θαλάσσιων συνόρων, στην έρευνα και διάσωση ατόμων που κινδυνεύουν στη θάλασσα, στη δημόσια και κρατική ασφάλεια της χώρας και στην προστασία του θαλάσσιου περιβάλλοντος. Καθοριστική είναι η συμβολή στην διαμόρφωση της ναυτιλιακής πολιτικής και στην υποστήριξη της ελληνικής ναυτιλίας και των Ελλήνων ναυτικών. Για την τεράστια αυτή προσφορά έχει τιμηθεί το λιμενικό σώμα από οργανισμούς και φορείς εντός και εκτός συνόρων. Το λιμενικό σώμα με πάνω από 100 χρόνια παρουσίας διαθέτει άρτια εκπαιδευμένα στελέχη και σύγχρονα επιχειρησιακά μέσα όπως περιπολικά πλοία, ανοιχτής θαλάσσης, ταχύπλοα περιπολικά, ναυαγοσωστικά σκάφη, πλωτά στενοφόρα, αεροπλάνα, ελικόπτερα και χερσαία μέσα. Επιχειρεί καθημερινά, συμβάλλοντας στην πρόληψη και καταστολή κάθε παράνομης δραστηριότητας στον θαλάσσιο και χερσαίο χώρο αρμοδιότητάς του, ενισχύοντας το αίσθημα ασφάλειας στους Έλληνες πολίτες και τους νησιώτες, κυρίως τους νησιώτες. Βλέπετε στους δέκτες σας τη Σχολή Δοκίμων Λιμενοφυλάκων, ενώ αυτή τη στιγμή η Μονάδα Ειδικών Αποστολών.
το πεζοπόρο τμήμα της μονάδας υποβρύχιων αποστολών, των κλιμάκιων ειδικών αποστολών, καθώς και της υπηρεσίας διασωστών στελέχη με εξειδίκευση, εκπαίδευση ίδια με αυτή των πατραχανθρώπων, των ΟΙΚ δηλαδή του πολεμικού ναυτικού, που αναλαμβάνουν με επιτυχία τις δύσκολες και παράτολμες επιχειρήσεις υπό ιδιαίτερα αντίξωες συνθήκες. Ειδικά τα τελευταία χρόνια η μονάδα υποβρυχίων αποστολών έχει εξοπλιστεί με ό,τι καλύτερο μέσο μπορεί να διαθέτει αυτή τη στιγμή μια παρόμοια μονάδα σε οποιοδήποτε σημείο του πλανήτη. Πολύ σκληρή η εκπαίδευσή τους και διαρκώς η ΟΙΚ μαζί με τα στελέχη ειδικών επιχειρήσεων του λιμενικού σώματος, όπως επίσης και με τα υπόλοιπα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων, τα ειδικά τμήματα εκπαιδεύονται τις περισσότερες φορές μαζί και μετέχουν σε πλήθος αποστολών στο εσωτερικό και στο εξωτερικό. Αυτή τη στιγμή παρελάβουν μπροστά από τους επισήμους τα πεζοπόρα τμήματα του πυροσβεστικού σώματος. Το έμψυχο πυροσβεστικό δυναμικό αποτελεί την κινητήρια δύναμη στον αγώνα για την προστασία της ζωής και της περιουσίας των πολιτών και του κράτους από τους φυσικούς και τεχνολογικούς κινδύνους. Προηγείται η σημαία και η διοίκηση με το επιτελείο και τμήμα της Σχολής Δοκίμων Ανθιποπυραγών της Πυροσβεστικής Ακαδημίας. Η Πυροσβεστική Ακαδημία παρέχει όλα τα απαραίτητα εφόδια για την άρτια εκπαίδευση και επαγγελματική κατάρτιση των σπουδαστών, οι οποίοι θα αποτελούν τα αυριανά στελέχη του πυροσβεστικού σώματος. Κυρίες και κύριοι, ακολουθεί τμήμα ανδρών της ειδικής μονάδας αντιμετώπισης καταστροφών, της γνωστής ΕΜΑΚ, με αυτοδίτες και ορειβάτες και διασώστες. Οι πυροσβέστες της ΕΜΑΚ με την καθημερινή, πολυπίκυλη και κατάλληλη εκπαίδευση αλλά και την εμπειρία τους έχουν αναδείξει την δράση του πυροσβεστικού σώματος στους τομείς των εξειδικευμένων διασωστικών επιχειρήσεων, στην αντιμετώπιση τεχνολογικών καταστροφών αλλά και στην κατάσβεση ιδιαίτερα επικίνδυνων πυρκαγιών. Η δράση τους ξεπερνά τα σύνορα της χώρας και αναγνωρίζεται διεθνώς. Και μάλιστα εδώ ας μην λησμονούμε την εικόνα της 6ης Φεβρουαρίου, που οι Έλληνες διασώστες της ΕΜΑΚ έβγαζαν τον έναν μετά τον άλλον εγκλωβισμένους από τα συντρίμμια των σπιτιών τους στην νοτιοανατολική Τουρκία. Η ελληνική αποστολή ήταν η πρώτη που έφτασε στη γειτονική χώρα και βοήθησε από τις πρώτες στιγμές τους πληγέντες από τον καταστρεπτικό σεισμό. Χαρακτηριστικό θα μείνει το ευχαριστώ γείτονα στα τουρκικά πρωτοσέλιδα. Εδώ τα στελέχη της πρώτης ΕΜΑΚ. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι είχαν ταξιδέψει και στην Τουρκία. Ελλάς ξανά από τα τμήματα που παρελάβουν. Βλέπετε τους σχηματισμούς που δημιουργούνται από τον τρόπο με τον οποίο κινείται η μπάντα της Ασδής. Σε αυτό το σημείο τελειώνει η παρέλαση των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας. Βλέπετε αριστερά της οδόνης και τους δείκτες, τους εύζωνες δηλαδή, οι οποίοι ξεκίνησαν να κινούνται με το χαρακτηριστικό πιο αργό δικό τους βάδι. Η μπάντα της Ασδής.
Ας θυμηθούμε για ακόμη μια φορά με τη συμπλήρωση 202 ετών ότι η 25η Μαρτίου του 1821 είναι ένας σταθμός και ένα φωτεινό ορόσημο της νεότερης ελληνικής ιστορίας που ακτινοβολεί και θα ακτινοβολεί στην αιωνιότητα, το μεγαλείο της ελληνικής φυλής. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε πως ο έχων το γενικό πρόσταγμα υποστράτηγος Αναστάσιος Πολύχρονος, διοικητής Στρατιωτικής Σχολής Ευελπίδων. Υποστράτηγος Αναστάσιος Πολύχρονος, διοικητής Στρατιωτικής Σχολής Ευελπίδων. Έχων το γενικό πρόσταγμα. Σας αναφέρω εξαποτάτη κυρία Πρόεδρος Πέρας Βαρελάσεως. Ευχαριστώ πολύ. Ανέφερε στην Πρόεδρο της Δημοκρατίας το τέλος της παρέλασης, κυρία Σαγγελαροπούλου. Είπε στον υποστράτηγο συγχαρητήρια, σας ευχαριστούμε. Λέγαμε λοιπόν ότι τη μέρα αυτή η αρετή και η ανδρεία των Ελλήνων έλαμψε στο διεθνή ορίζοντα σαν αιώνιο μετέωρο και ξαναθύμισε στον κόσμο ολόκληρο αρχαίο τρόπαιο ομηρικών θριάμβων. Ήταν αυτή που επηρέασε ζωγράφους, ποιητές, πολιτικούς, λαούς ολόκληρους. Την ίδια ανδρεία έδειξαν και θα δείχνουν οι Έλληνες μαχητές σε όλα τα πεδία της τιμής. Σε πολύ λίγα λεπτά η Πρόεδρος της Δημοκρατίας θα μιλήσει μέσω της ΕΡΤ προς τον ελληνικό λαό για την διπλή γιορτή της 25ης Μαρτίου.